Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι για την συνέχεια της εκπομπής, στο τρίτο μέρος. Θα μείνουμε στο ίδιο μοτίβο, θα κουβεντιάσουμε με έναν άνθρωπο της αγοράς. Είναι μαζί μας ο κύριος Παναγιώτης Διντής, να τον καλωσορίσω, να τον ευχαριστήσω που ήρθε. Καλησπέρα και από μένα σε όλους τους τηλεθεατές μας, να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι να έχουμε. Για όσους εκτιμούν πως θα κουβεντιάσουμε αυτοδιοικητικά, να πω ότι δεν θα γίνει αυτό σήμερα. Όχι, σήμερα όχι. Ο κύριος Διντής τον έχουν τιμήσει με την ψήφο τους οι δημότητες εδώ του Δήμου Τρικαίων. Είναι ο αντιδήμαρχος Πρασίνου, αλλά σήμερα εδώ τον καλέσαμε με την επαγγελματική του ιδιότητα. Χρόνια ταξιδιωτικός πράκτορας, χρόνια στον χώρο του τουρισμού. Ο κύριος Διντής, πάρα πολύ εξυπηρετικός και θα έλεγα γρήγορος. Όσες φορές χρειάστηκε μέσα σε χρόνο μηδέν μας έχει εξυπηρετήσει και αυτό οφείλω να το πω. Δεν περνάτε καλές μέρες, κύριε Διντή? Όχι, δυστυχώς η χρονιά αυτή που διανύουμε, η σεζόν που διανύουμε είναι η χειρότερη στα 23 χρόνια εμείς που διατηρούμε το γραφείο, η χειρότερη σεζόν που έχουμε περάσει ποτέ, μακράν χειρότερη από την περίοδο της οικονομικής κρίσης που περάσαμε αυτά τη δεκαετία αυτή που πέρασε, το capital control, τις τρομοκρατικές ενέργειες, γιατί ο τουρισμός, μην ξεχνάμε ότι είναι ένα πολύ ευαίσθητο προϊόν που θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε. Δυστυχώς όμως αυτό το που περνάμε τώρα δεν έχει προηγούμενο. Οι δουλειές μας κινούνται περίπου στο 20-30% των προηγούμενων ετών. Μήνες ήμασταν κλειστά από ό,τι ξέρετε, πτήσεις δεν γινόντουσαν, καράβια δεν φεύγαν. Ξενοδοχεία κλειστά. Είναι μαύρος ο ορίζοντας γενικότερα. Είχαν σταματήσει συγκοινωνίες, άρα δεδομένου είχατε σταματήσει και εσείς. Και εμείς, ναι, πράγμα. Ναι, με το που ξεκίνησαν τώρα οι συγκοινωνίες, έστω δειλά-δειλά, ναι, έστω και με όλα αυτά τα μέτρα, με περιορισμό των επιβατών σε όλα τα μέσα. Ναι. Εσείς τι είδατε, τι έγινε με το δικό σας κλάδο? Εμείς αυτό που έχουμε αποκομίσει ότι υπάρχει κόσμος που θέλει παρόλα αυτά, θέλοντας να πάρει προφυλάξεις, να ταξιδέψει, να κάνει διακοπές. Σίγουρα είναι μικρότερη όμως η αριθμή σε σχέση με παλιότερα. Με τις προηγούμενες χρονιές τα λίγο, όχι παλιότερα. Κυρίως θέλει να ταξιδέψει νέος κόσμος. Έλληνες που είναι μετανάστες στο εξωτερικό, που εργάζονται στο εξωτερικό, θέλουν όπως και δίποτε να έρθουν, με οποιαδήποτε μέτρο και να τους βάλεις, θα το τηρήσουν και θα έρθουν. Αυτό έχουμε αποκομίσει. Δυστυχώς όμως δεν είναι καλά τα πράγματα. Βλέπουμε ότι εφόσον ο ιός είναι ακόμη εδώ και θα αρχίσει το Σεπτέμβριο, το φθινόπωρο φαντάζομαι να είναι ακόμα πιο δύσκολα, τότε τα πράγματα νομίζω ότι θα δυσκολέψουν ακόμα περισσότερο για μας. Ειδικά για το δικό σας κλάδο του κομμάτι, νομίζω ότι γενικά από όλο το φάσμα του τουρισμού πρέπει να δέχτηκε το πιο κέριο πλήγμα. Ναι. Ο τουρισμός, η βιομηχανία της Ελλάδος που είναι ο τουρισμός, δέχτηκε το πιο μεγάλο πλήγμα, θα έλεγα. Εμείς και ανοιχτά που ήμασταν, γιατί δεν μας έκλεισε η κυβέρνηση, αλλά ήμασταν ανοιχτά, μπορώ να το πω έτσι, ήμασταν πληττόμενοι, δεν ταξίδευε κανένας. Έτσι. Και σίγουρα για μας παρόλο που, να το πω έτσι, ο τουρισμός ήταν ο ημοδότης της ελληνικής οικονομίας τα τελευταία χρόνια και με αυτή την ανάκαμψη που σιγά σιγά έρχεται. Δυστυχώς όμως νομίζω ότι δεν προσέχτηκε όσο έπρεπε να προσεχθεί, γιατί είναι τόσο πολύ ευαίσθητο κομμάτι, θέλει να προσεχθεί περισσότερο και να βοηθηθεί περισσότερο. Ίσως ενδεχομένως, θα έλεγα, με άλλους τομείς, έτσι, όπως είναι η διατροφή, όπως είναι τα markets που δουλεύουν ούτως ή άλλως, η εστίαση και αυτή πρόβλημα έχει, αλλά μπορεί έστω με κάποια μέτρα να δουλέψει. Εμείς πώς να δουλέψει, πώς να μπει ένας σε ένα λεωφορείο να ταξιδέψει, σε ένα αεροπλάνο, με πόσες προφυλάξεις. Ακούμε τώρα έχουν κλείσει τα σύνορα στον Προμαχώνα, ίσως και στους Εύρωνες να κλείσουν. Δεν ξέρω στην πορεία αν κλείσει κάτι άλλο ή θα ζητάνε να έχουν κάνει οι επισκέπτες το τεστ του κορονοϊού. Πόσο κοστίζει το τεστ? Θα μπορεί μια οικογένεια να καταβάλει αυτό το κόστος 3-4 άτομα να πληρώσει και το τεστ εφόσον το πληρώσει από τις τσέπες και να κάνει και διακοπές? Δεν το νομίζω. Για το κομμάτι του εσωτερικού τουρισμού, τι συνέπειες είχε σε εσάς? Είχε συνέπειες, γιατί και εδώ μήνες δεν μπορούσε κανένας να ταξιδέψει, άρα ήταν απογορευτικός. Και σε αυτό το διάστημα τώρα που έχει ανοίξει, τα καράβια, για παράδειγμα, να ξεκινήσουμε, δέχονται πληρότητα μόνο το 65%. Τα αεροπλάνα και αυτά είναι ακριβά, έχουν μειώσει τα δρομολόγια, άρα κάποιος δεν μπορεί εύκολο να τα προσεγγίσει οικονομικά. Τα ξενοδοχεία τα περισσότερα είναι κλειστά. Θα έλεγα ότι υπάρχουν νησιά που έχουν ανοίξει το 10, 15, 20% των ξενοδοχείων. Όχι περισσότερο. Στη Ρόδος έχει ανοίξει το 30%, που είναι η βαριά μονάδα της βιομηχανίας του τουρισμού. Σε άλλα νησιά που είναι ακόμα πιο περιφερειακά, καταλαβαίνει κανένας ότι είναι πολύ μειωμένη η αριθμή των ξενοδοχείων που έχουν ανοίξει. Άρα, αυτός που ταξιδεύει τώρα σήμερα, που επιλέγει να ταξιδέψει, είναι κυρίως νέα παιδιά.
Είναι παιδιά που έδωσαν πανελλήνιες, είναι λίγο μεγαλύτερα παιδιά που θεωρούν ότι δεν είναι και στις ομάδες έτσι που έχουν μεγαλύτερη επικοινωνότητα. Εμείς τους τονίζουμε τα μέτρα που θα πρέπει να λάβουν. Έχει προσθέσει και σε εμάς εργασία αυτό, γιατί θα πρέπει να συμπληρώσουμε ειδικές φόρμες για τις μετακινήσεις τους. Το ίδιο συμβαίνει και από το εξωτερικό, όταν έρχεται κάποιος. Παίρνουμε στοιχεία από όλους τους πελάτες. Είναι υποχρεωτικό δηλαδή σε εμάς να συμπληρώνουμε αυτά τα στοιχεία. Και είναι και χρονοβόρο στη δουλειά μας. Δηλαδή, μας παρέχει παραπάνω, επιπλέον δουλειά για αυτό το λίγο κόσμο που έχουμε, χωρίς να έχουμε κάποιο όφελος γι' αυτό. Εσείς, όπως είπατε πάρα πολύ σωστά, είστε ένας πληττόμενος κλάδος. Έτσι, σωστά. Όχι όλος ο τουρισμός, αλλά ειδικά, όπως είπατε πάρα πολύ σωστά, τα δικά σας γραφεία είτε ήταν ανοιχτά είτε κλειστά. Πήρε και, και το αυτό. Έτσι, έτσι. Ως πληττόμενος κλάδος, τι είχατε οικονομικές υποστήριξες? Ό,τι ακριβώς έγινε και για τους άλλους τομείς της οικονομίας. Κανένα επιπλέον μέτρο, κάποια επιπλέον διευκόλυνση, τίποτα άλλο. Κανένα. Καμία άλλη υποστήριξη. Για το χρονικό διάστημα 1,5-2 μηνών, υπήρχαν λοιπόν αυτές οι παροχές, άμεσες, ναι, και έμεσες κάποιες. Όσον αφορά την δυνατότητα έτσι, ή δανειοδότησης ή μιας επιδότησης, κάτι υπήρχε κάποια πρόβλεψη για εσάς? Δεν υπήρξε κάποια άλλη πρόβλεψη. Το γνωστό 800 ή για τους υπαλλήλους μας τα 534 ευρώ και αυτό που δεν τα πήραν ολόκληρα. Τίποτα επιπλέον, όχι. Καμία άλλη πρόβλεψη. Ούτε για κάποια διευκόλυνση δανειοδότησης. Όχι. Δεν έχουμε καμία ενημέρωση για κάτι άλλο, κάποιο άλλο μέτρο που στρέφεται κυρίως στον τομέα του τουρισμού. Ακούμε και εμείς, διαβάζουμε ότι θα ανακοινωθούν και άλλα μέτρα για τον τουρισμό, επειδή είναι τόσο ευαίσθητος τομέας και τόσο σημαντικός για την ελληνική οικονομία να πάρει μπροστά, αλλά δεν βλέπουμε κάτι. Είμαστε στα μέσα Ιουλίου. Ουσιαστικά θα μπορούσα να πω έτσι, με τις ημερομηνίες, ναι, είναι σαν να είμαστε στο μισό καλοκαίρι. Στην καρδιά του καλοκαίριου, ναι. Βέβαια, η κατεξοδήν κίνηση καλοκαιρινή θα έλεγε κανείς ότι αρχίζει μετά. Εθνικά άρχιζε μετά τις 15 Ιουλίου. Ή κάνω λάθος? Έτσι είναι. 15 Ιουλίου, 15 Αυγούστου ήταν το διάστημα που κυρίως, να το πούμε για τους Έλληνες, κάνουν διακοπές. Ναι. Απλά όλο το προηγούμενο διάστημα, δηλαδή από αρχές Ιουνίου, τα τελευταία χρόνια ο Έλληνας, οι νεότεροι, να το πω έτσι κυρίως, προγραμματίζουν πλέον και οι Έλληνες νωρίτερα, ψάχνουν για τις διακοπές τους. Αυτό όμως το διάστημα, τώρα νομίζω έχει περάσει να επιστρεφτεί. Έχει κάποια κίνηση τώρα, η οποία όμως επουδενή δεν πιάνει την κίνηση που είχαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Εγώ ήθελα να εστιάσω στο εξής. Καταρχάς, αυτό προηγουμένως που είπατε, να πω ότι οι καλύτερες διακοπές, τουλάχιστον στην Ελλάδα, για όσους μπορούν, γίνονται το τρίτο δεκαήμερο του Ιουνίου και οι πρώτες μέρες του Ιουλίου, το τρίτο δεκαήμερο του Αυγούστου και οι πρώτες μέρες του Σεπτέμβρη. Όποιος μπορεί, μακάρι να κάνει τότε διακοπές, θα τις απολαύσει, θα τις χαρεί πολύ περισσότερο. Αυτό, κύριε Πίση, είναι κάτι το προτείνω και εγώ σε πάρα πολύ κόσμο. Κάθε φορά όπου βρεθώ και όπως θα το προτείνω και σε κόσμο που δεν έχει την υποχρέωση να είναι εδώ αυτό το διάστημα. Αλλά δυστυχώς νομίζω ότι δεν εισακούεται. Επίσης, προτείνω και σε πολύ κόσμο να επιλέξει και τις διακοπές στο βουνό. Εμείς εδώ έχουμε πανέμορφες περιοχές, πανέμορφα τοπία. Και επιλέγουμε, πολλές φορές βλέπω ανθρώπους που έλκουν και την καταγωγή από τα ορεινά των Τρικάλων, που βλέπω άλλες φορές να διαμαρτύρονται για διάφορα άλλα θέματα που είναι και επίκαιρα τώρα, αλλά να μην επισκεφτούν 5-10 μέρες το χωριό τους ή ένα άλλο καλό, όμορφο, όπως είναι όμορφο όλα τα ορεινά μας χωριά. Που είναι πανέμορφα, πανέμορφα και που δεν υπάρχουν. Έτσι. Είμαστε προνομιούχοι, γιατί μπορεί να συνδυάσουμε σε κοντινές αποστάσεις βουνό και θάλασσα, αλλά παρόλα αυτά δεν ξέρω για ποιους λόγους ο καθένας δεν κάνει αυτές τις επιλογές. Τώρα, ήθελα να εστιάσω το εξής. 15 Ιουλίου. Εσείς με την μέχρι τώρα εικόνα και από την εμπειρία σας που είναι τεράστια, βλέπετε στο διάστημα που ξεκινάει από σήμερα αύριο να μπορεί να αλλάξει η κατάσταση, όχι στο 100% αλλά να αρχίσει να κινείται λίγο περισσότερο έτσι η μηχανή? Ναι. Τι εκτιμάτε εσείς? Όχι, η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι μάλιστα θα έλεγα ότι είναι και φιλόδοξη, ότι αν θα πιάσει το 40% της κίνησης, γενικότερα να κλείσει το έτος έτσι, για όλο τον ελληνικό τουρισμό θα είμαι και ευχαριστημένος, γιατί βλέπω ότι ο κορονοϊός είναι ακόμη εδώ, υπάρχουν πάρα πολλές ενδείξεις που ότι έχουμε και θα έχουμε προβλήματα και στη συνέχεια. Και δεν βλέπω να αλλάζει το κλίμα, είναι γιατί είναι καθαρά θέμα κλίματος. Εάν αύριο μας ανακοινώνουν ότι υπάρχει ένα εμβόλιο και θα ξεκινούσαν οι εμβολιασμοί από το φθινόπωρο, τότε φυσικά θα άλλαζε το κλίμα και θα βλέπεις την Αθήνα, για παράδειγμα, που είναι ένας προορισμός ταξιδιωτικός πόλεως, να βρίσκεται από κόσμο όλο αυτό το διάστημα, εκμεταλλευόμενοι και το όνομα που είχαμε μέχρι τώρα, το ότι πήγαμε πάρα πολύ καλά στην πρώτη φάση της εισβολής του κορονοϊού.
Άρα εξ αντικειμένου είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξουν τα πράγματα το διάστημα που απομένει. Θέλω πάλι τη γνώμη σας έτσι και από την εμπειρία σας. Ποια μέτρα πιστεύετε ότι επιπλέον, έστω και σε θεωρητικό επίπεδο, γιατί δεν μπορούμε να δούμε πρακτικά τι θα μπορούσε να ισχύσει, έπρεπε να πάρθουν ή μπορούν να πάρθουν που θα δώσουν μια άλλη όθηση? Έχετε κάτι έτσι υπόψη ή έχετε μιλήσει με συναδέλφους σας? Όχι. Αυτό που βλέπω εγώ, βέβαια, χωρίς να είμαι ειδικός και δεν θέλω να κλέψω έτσι, πώς να το πω, την ειδικότητα των ειδικών, είναι ότι η γνώμη ήταν και από την αρχή, χωρίς να ξέρω πολλά πράγματα, ότι η μάσκα θα πρέπει απαρέγκλητα να φοριέται παντού, σε όλους τους χώρους που συναθρίζεται ο κόσμος, είτε είναι από στάση λεωφορείου να πάει στην Αθήνα, στα μουσεία αυτά που είναι ανοιχτά, στο καράβι βέβαια φυσικά εννοείται, στο αεροπλάνο, ακόμα και σε ένα beach bar που λειτουργεί, και εκεί θα πρέπει δυστυχώς να υπάρχει μάσκα. Είναι ένας τρόπος αποτροπής της μετάδοσης του ιού. Ο συγχρονισμός, οι νέοι να ξέρουν ότι μπορούσαν με άλλους τρόπους να περάσουν καλύτερα, ας πάρουν οι ίδιοι κάποια μέτρα προφύλαξης, δεν είναι ανάγκη να πάνε 15 άτομα σε 5 τετραγωνικά, ας πάνε λίγο πιο αριά, να διασκεδάσουν. Άρα αλλά δεν όχι. Έχει λειτουργήσει η ατομική ευθύνη, δεν έχει γίνει συνείδηση, λέτε, ιδιαίτερα στους νέους, οπότε αντιλαμβάνομαι έτσι ότι το πρόβλημα είναι εδώ, δεν έχει φύγει, ναι. Ότι είναι εδώ η πανδημία. Ευτυχώς να το πούμε έτσι και ότι οι νέοι, γιατί είναι και το μέλλον μας, δεν έχουν βληθεί από τον κορονοϊό σχεδόν καθόλου. Τα ποσοστά είναι ελάχιστα, θεωρούν ότι είναι άτρωτοι, μπορεί όμως δυστυχώς να υποβεί κάποιες φορές και μηδέο, με αποτέλεσμα να μην το πιστεύουν όλο αυτό το πράγμα. Και πόσο μάλλον σε μια περιοχή εδώ στα Τρίκαλα που εμείς δεν έχουμε σχεδόν κρούσμα. Σε άλλες περιοχές όμως που μιλάμε και έχουμε δει και έχουμε μιλήσει και με ανθρώπους στο εξωτερικό, εκεί έχουν τρομοκρατηθεί και οι νέοι περισσότερο, τουλάχιστον από ό,τι εδώ. Αυτά τα μέτρα που λήφθησαν, έρχεται τώρα κάποιος εσάς στο γραφείο για να του βγάλετε όχι απλά εισιτήρια, όλο το πακέτο, δηλαδή να πάει διακοπές στην Κρήτη παράδειγμα. Ναι. Οπότε σου λέει πρέπει να πάρει λεωφορείο, να πάρει αεροπλάνο ή να πάρει καράβι, το συνηθισμένο. Έτσι. Γιατί με το αεροπλάνο λίγο δύσκολο θα είναι. Έχει αντιληφθεί ότι υπάρχουν, δηλαδή συνειδητοποιημένος ότι πρέπει να τηρήσει κάποιους συγκεκριμένους κανόνες. Σας ρωτάει για διάφορα θέματα που να έχουν να κάνουν με την ασφάλειά του. Ναι. Παλιότερα θα ρωτούσε πώς έχει το εισιτήριο, ποιο είναι το πιο φτηνό. Προσφορά, ναι. Όχι τώρα πραγματικά. Είναι, θα έλεγε, και ενημερωμένος πάρα πολύ ο κόσμος. Είναι συνειδητοποιημένος. Αυτός που θέλει να ταξιδέψει, να κάνει διακοπές, να τις κάνει και προκειμένως κάνει, δέχεται να πάρει οποιοδήποτε μέτρο του προτείνουν. Και γενικότερα βλέπουμε ότι και οι εταιρείες, όπως είναι οι ακτοπλοϊκές ή οι αεροπορικές, στα μέτρα που προτείνουν και είναι η μάσκα ή τα γάντια, δεν έχουμε γενικά αντιρρήσεις. Δηλαδή ο κόσμος εφαρμόζει αυτά τα μέτρα. Κανένα πρόβλημα σε αυτό. Άρα είναι συνειδητοποιημένος. Είναι συνειδητοποιημένος, ναι. Είπατε κάτι ότι για εσάς είναι, τουλάχιστον δεν είναι οικονομική επιβάρυνση, αλλά είναι χρονοβόρος διαδικασία, άρα ουσιαστικά είναι επιβάρυνση, το ότι πρέπει να συμπληρώσετε μια σειρά από έντυπα, δηλαδή μια σχολαστική εντός εισαγωγικών δουλειά, αλλά εκτιμώ απαραίτητη, έτσι. Δηλαδή, όντως μπορεί να έχει το κράτος ή αρμόδιοι φορείς εδώ το υγειονομικό να ξέρει ανά πάσα στιγμή αν γίνει κανένα μπαμ. Πού μπορεί να αποτανθεί? Έτσι, εμείς από τη στιγμή για παράδειγμα που κάποιος έχει να κάνει ένα αεροπορικό εισιτήριο, ένα απλό, δεν θα πω τώρα πακέτο διακοπών, ένα απλό αεροπορικό εισιτήριο, θα πρέπει να συμπληρώσουμε μία φόρμα η οποία περιλαμβάνει τουλάχιστον ερωτήματα 4 σελίδων. Θέλει χρόνο να το κάνεις, αλλά για να κάνεις αυτή τη δουλειά θα πρέπει να έχεις συλλέξει πρώτα κάποιες πληροφορίες, όπως για παράδειγμα αν είχε ταξιδέψει τις τελευταίες 14 μέρες κάπου εκτός από τη διαμονή του, πού διαμένει εκεί, τα τηλέφωνά του, πού δουλεύει, πού θα έρθει να μείνει εδώ, κάποιος γνωστός του, ο οποίος υπάρχει εδώ σε περίπτωση που δεν μπορούν να βρουν τον ίδιο. Και γενικά αυτό, να μπορώ να πω ότι είναι μια καλή, έτσι, ένα καλό στοιχείο του ελληνικού δημοσίου κράτους τώρα, γιατί όταν ταξιδεύει κάποιος από την Ελλάδα στη Γερμανία, στην Ελβετία, στη Γαλλία, δεν μας το ζητάνε. Ενώ εμείς όταν έρχεται κάποιος από το εξωτερικό, το ζητάμε. Από χώρες ύποπτες. Ύποπτες, ναι. Και βλέπω ότι είναι και ο κόσμος ευχαριστημένος και μου λένε ότι έχουν μείνει έκπληκτοι θετικά, το ότι όταν φτάνουν στην Ελλάδα, στις περισσότερες των περιπτώσεων υπάρχει αυτός ο έλεγχος, υπάρχει η καταμέτρηση, γενικότερα υπάρχει μια προσοχή. Αυτό είναι σημαντικό και το γεγονός ότι το κράτος εδώ λειτουργεί με σοβαρότητα και με έναν συστηματικό τρόπο μας κάνει να αισθανόμαστε λίγο πιο ήσυχους για όλο αυτό που συμβαίνει γύρω μας. Μάλιστα. Δεν ήταν καλά τα μαντάτα σας.
Όχι, δυστυχώς. Μακάρι να περάσει γρήγορα όλο αυτό και να είμαστε εδώ άλλη φορά να πούμε για πακέτα, για προσφορές, για ευχάριστα πράγματα γενικότερα. Εσείς πάντως δεν το χάνετε το χαμόγελο σας και την αισιοδοξία σας. Ποτέ. Και καλά κάνετε. Όσο γι' αυτό, ναι, είχαμε κάνει ενδιαφέρουσες συζητήσεις στο παρελθόν. Έτσι. Για τα πακέτα, για τις προσφορές. Και οφείλω εδώ να πω πως νομίζω γίνεται, παρότι σήμερα μέσω διαδικτύου μπορείς να δεις πολλά, αν αποτανθείς και απαιτηθείς, κύριε Διντή, σε έναν σαν εσάς που ξέρετε καλύτερα να ανοιχνεύετε προσφορές και αγορές, νομίζω ότι μόνο κέρδος έχει ο καθένας μας. Είναι δηλαδή πολλαπλή η χρησιμότητα η δική σας σε μια τελική επιλογή που κάνουμε. Ναι, νομίζω ότι εμείς μπορούμε να βοηθήσουμε τον κόσμο να επιλέξει ένα καλύτερο προϊόν, ένα ταξιδιωτικό προϊόν καλύτερο. Μπορούμε να τον ενημερώσουμε, να αποφύγει κάποιες κακοτοπιές, γιατί συμβαίνουν πολλά και με το ίντερνετ, το οποίο σίγουρα είναι ένα εργαλείο που και εμάς μας βοηθάει στη δουλειά μας, αλλά και τον κόσμο να ενημερώνεται. Είναι καλά να ενημερώνεται ο υποψήφιος ταξιδιώτης μέσω ίντερνετ τα πάντα, να βλέπει τις τιμές. Αλλά θα έλεγα ότι είναι ακόμα καλύτερο να επιλέγει για να κλείσει το ταξίδι του, για να κλείσει το εισιτήριο του, ένα ταξιδιωτικό πράγμα ο οποίος είναι εξειδικευμένος και θα αποφύγει με αυτόν τον τρόπο τις κακοτοπιές. Και δόξα τω Θεώ, στα Τρίκαλα, στην περιοχή μας έχουμε καλούς ταξιδιωτικούς πράκτορες, έμπειρους που μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό. Και σε άλλους τομείς γενικότερα θα έλεγα ότι μπορεί κάποιος να δει πράγματα στο ίντερνετ, από μια ιατρική συμβουλή μέχρι τόσα και τόσα. Αλλά υπάρχουν ειδικοί που μπορεί να αποταθεί και νομίζω έχει καλύτερα αποτελέσματα. Για πέστε μου και τώρα λίγο κάτι. Σε αυτή την περίοδο είχατε καθόλου. Ήρθε, ας πούμε, μια οικογένεια να ζητήσει οικογενειακό πακέτο διακοπών. Έχει έρθει, αλλά είναι σίγουρα λίγες οι περιπτώσεις, είναι λιγότερες, πολύ λιγότερες οι περιπτώσεις από αυτές που ερχόντουσαν κάθε χρόνο και πολλές φορές ήταν τόσες οι περιπτώσεις που δεν μπορούσε να εξυπηρετήσει κιόλας. Ενώ φέτος είναι μεμονωμένες, θα έλεγα, οι περιπτώσεις. Και στατιστικά, να προσθέσω σε αυτό ότι γενικά οι οικογένειες τι επιλέγουν, αυτές που θέλουν να πάνε κάπου, επιλέγουν ένα νησί που, αν θα πάνε σε νησί, να είναι ήσυχο, να μην έχει κόσμο, αυτόν τον κόσμο που έχει τέλος πάντων. Δεν θα επιλέξουν ένα νησί του στυλ της Μυκόνου που την αγαπά τόσο πολύ και έχει ένα συγχρονισμό, ένα σημείο που μαζί από τον κόσμο. Υπήρχαν περιπτώσεις που να ήρθαν κάποιοι να ζητήσουν διακοπές τώρα, μέσω πανδημίας ή ταξίδια στο εξωτερικό. Ναι, ναι, έρχονται και τώρα. Έρχονται. Ναι. Κλείνουν και τώρα διακοπές, είτε μεμονωμένα, είτε κάποια υπηρεσία, είτε συνολικά. Αλλά όπως είπα και πριν, είναι λιγότερα σίγουρα τα ποσοστά σε σχέση με άλλες περιπτώσεις. Αλλά δεν έχουν σταματήσει. Όχι, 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 όχι. Έτσι, μάλιστα. Ναι. Καλώς. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την σημερινή σας παρουσία. Μακάρι η επόμενη κουβέντα που θα κάνουμε και να αφορά έτσι τα επαγγελματικά σας να στείλει αισιόδοξα μηνύματα. Πώς να το πω, πανδημία είναι, θα περάσει. Θα περάσει. Ο άνθρωπος έχει... Είμαστε προσεκτικοί όλοι μας. Οι άνθρωποι έχουμε περάσει πολλά και έχουμε αποδείξει ότι έχουμε την ικανότητα να πάμε μπροστά και θα πάμε, νομίζω. A